ήθελα να σε βλέπω πιο πολύ, Χαρούλα, γιατί αυτά που έχω να πω είναι μια μικρή εξομολόγηση, την οποία ποτέ δεν σου είχα κάνει και ίσως θα την κάνω σήμερα. Αυτό δεν είναι αργά. Βέβαια. Σου έλεγε πάντα ο πατέρας σου, Χαρούλα, ότι τα δημοτικά τραγούδια τα ευχαριστείται και ο Θεός. Και εσύ το κατάλαβες αυτό και τα άμαθες να τα τραγουδάς, αλλά δεν έμαθες μόνο αυτά. Έμαθες να τραγουδάς από τα δημοτικά του πατέρα σου μέχρι τις μπαλάντες του Μάνου Χατζηδάκη, από το «Νύχτωσε χωρίς φεγγάρι» του Απόστολου Καλδάρα μέχρι τον Νίνο Ρότα και άλλους μεγάλους. Όλες του κόσμου οι Κυριακές λάμπουν στο πρόσωπο σου. Τι χρώματα, τι μουσικές μες στο χαμόγελο σου. Τι χρώματα, τι μουσικές. Και όλα αυτά τα ευχαριστήθηκε ο Θεός. Τα ευχαριστήθηκε. Και μαζί με αυτόν και εμείς. Γιατί, Χαρούλα μου, η φωνή σου άλλοτε είναι ένας χύμαρος που μας μαστιγώνει για να φτάσει ο πόνος μέχρι το κόκαλό μας, και άλλοτε είναι το θυμαρίσιο μέλι που στάζει επάνω στην πληγή για να τη γλυκάνει. Άλλοτε είναι το δάκρυ της ηφηγένειας που μας κάνει και το νιώθουμε ότι τρέχει από τα δικά μας μάτια. Και όλα αυτά με ένα αγέρινο ερωτικό χάδι που μας μπερδεύει όμως. Γιατί πολλές φορές πιστεύουμε ότι αυτό το ερωτικό χάδι είναι μια αναπόλυση του παρελθόντος, και άλλες φορές πιστεύουμε ότι είναι η αναζήτηση του μέλλοντος. Εσύ ξέρεις, μπορεί καμιά φορά να αναφέρεσαι σε τραγούδι, μπορεί να αναφέρεσαι σε στίχο, μπορεί να αναφέρεσαι σε κάποιον έρωτα, αλλά πάντα μας μπερδεύεις. Δεν μπορείς να μας πεις, το ξέρω. Και όλα αυτά λοιπόν τα χρώματα της ήρυδας που βγαίνουν μέσα από την ψυχή σου, μέσα από τη φωνή σου, όλα αυτά μας κάνουν να νιώθουμε τη μοναδικότητά σου. Αυτή τη μοναδικότητα που θαυμάζω. Αυτή τη μοναδικότητα για την οποία ποτέ δεν σου έχω μιλήσει και σου μιλάω απόψε μπροστά σε όλο αυτόν τον κόσμο, μπροστά στις κάμερες της ΕΡΤ, γιατί ένιωθα ίσως μέχρι τώρα σαν το γονιό που δεν θέλει να πει και πολλά για το παιδί του, μήπως και το πάρει και πάνω του. Αλλά βλέπεις η συγκίνηση. Εγώ έτσι πάντα νιώθω, αγάπη μου. Έτσι ένιωθα πάντα. Λοιπόν, και σήμερα όμως η συγκίνηση περισσεύει, γιατί παρουσιάζουμε όλα αυτά τα 17 τραγούδια που αποτελούν την ιστορία, την ιστορία τη δικιά σου, που η ιστορία δικιά σου είναι και λίγο δικιά μου. Γι' αυτό λοιπόν, Χαρούλα μου, σου τα λέω όλα αυτά και θέλω να σου πω ότι όλη η Ελλάδα νιώθει περήφανη για σένα, και ίσως εγώ νιώθω λίγο ακόμη περήφανος, γιατί είχα την τύχη να είμαι ο πρώτος που άκουσα το μεγαλείο της φωνής σου, που είδα την προσωπικότητά σου, τη διέβλεψα, την πίστεψα και σου έδωσα το χέρι μου για να προχωρήσεις, αν και χωρίς αυτό σίγουρα θα προχωρούσες. Σου δίνω λοιπόν μια ευχή. Πάντα τα τραγούδια που γράφεις, πάντα τα τραγούδια που σου εμπιστεύονται οι φίλοι σου συνθέτες και που εσύ τους ανταποδίδεις την εμπιστοσύνη απλόχερα, να τα χαίρεται ο Θεός και μαζί με αυτά να τα χαιρόμαστε κι εμείς, και να είσαι πάντα καλά όλοι που σε λατρεύουμε. Να είσαι καλά. Ακούω γέλια να ανεβαίνουν τα σκαλιά, πάλι οι φίλοι μου χαράματα γυρνάνε, έχουν τις μπύρες τους ακόμα αγκαλιά, έξω απ' την πόρτα μου περνούν και τεράγια. Η Μήνος EMI αισθάνεται την ανάγκη να σου προσφέρει μια τιμητική πλακέτα για όλη σου την προσφορά στο ελληνικό τραγούδι, στην ελληνική δισκογραφία. Χάρης Αλεξίου, 35 χρόνια. Αγάπης, συνεργασίας, επιτυχίας. Γιατί θα μου ζηλεύω και το δικό σου χάδι θα γυρεύω.